είπα να ανοίξω αυτό το λαϊβάκι γιατί υπάρχουν διάφορα projects που ετοιμάζονται και θα ήθελα έτσι να σας κάνω μια γρήγορη ενημέρωση. Δεν θέλω να το κάνω από stories. Λοιπόν, έχουμε και λέμε το συντομότερο music. Περιμένω λίγο να ξελαγκάρει και το Spotify. Θα βγει και εκεί πέρα. Θέλω να πιστεύω σήμερα. Αν όχι σήμερα, πότε θα δούμε. Κάνε twerk μπροστά στην κάμερα. Έχουν έρθει τα φιλαράκια μου, ο Dream Greek και ο Τζανέ στην Αθήνα. Αύριο θα έρθουν στο Elysium να κάνουμε προπονησούλα. Αυτοί θα παίξουν πόδια, αλλά εγώ πόδια έπαιξα προχθές, οπότε θα παίξω πλάτη. Οπότε ετοιμαστείτε να δείτε και content από Elysium μαζί με Dream Greek και Τζανέ. Θα κάνουμε λίγο underdogs, όλα τα underdogs μαζί. Θα κάνουμε προπονησούλα αύριο στο γυμναστήριο. 22 Σεπτεμβρίου, την άλλη εβδομάδα, την άλλη Παρασκευή, έχουμε το πάρτι εγγενείων στο γυμναστήριο. Θα χαρώ να σας δω όλους εκεί πέρα. Είναι ανοιχτό, θα έχουμε ποτά, θα έχουμε μουσική, θα είμαστε όλοι εκεί πέρα. Εγγένεια κανονικά, τέλος πάντων. Θα γίνει τζέρτζελο. Αυτά όσο αφορούν το γυμναστήριο. Έλα, μπήκε και ο Τζανέ εδώ πέρα. Τώρα, Fame Story. Fame Story, μάγκες. Είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία και για μένα και για το Fame Story. Επιτέλους θα μπορέσουμε να γίνουμε household names, να μπούμε μέσα στα σπίτια όλου του κόσμου, να μας δούνε οι γιαγιάδες από τη Γάβδο μέχρι πάνω στη Φλόρινα, ξέρω εγώ, και δεν ξέρω πού αλλού. Και να καταφέρουμε να βάλουμε την κουλτούρα μας μέσα σε όλα τα σπίτια, γιατί το ίντερνετ το χρησιμοποιεί ο νέος κόσμος. Οι μεγάλοι, όπως ξέρετε, βλέπουν τηλεόραση. Και η αλήθεια είναι ότι η τηλεόραση μέχρι στιγμής μας έχει δαιμονοποιήσει λίγο, μας έχει κάνει να φαινόμαστε κακούς. Έχουμε βοηθήσει και εμείς λίγο, εντάξει, δεν είμαστε και τα καλύτερα παιδιά, αλλά νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να αποδείξουμε ότι δεν είναι η μουσική του σατανά η ραπ και η τραπ, και ότι δεν είμαστε Ούγγανοι, και ότι είμαστε έξυπνα παιδιά, εύστροφα, που κοιτάμε να κάνουμε την πίσνα μας και όντως νιώθουμε και από μουσική. Οπότε θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για εμένα, πολύ καλή ευκαιρία για τη ραπ μουσική, και σίγουρα είναι μια πολύ καλή ευκαιρία και για την ελληνική τηλεόραση να πάρει λίγο φρέσκο αίμα και να βάλουμε και λίγο πιο νέο κόσμο να μπει μέσα και να δει τηλεόραση, γιατί ξέρω ότι εγώ προσωπικά δεν έβλεπα τηλεόραση, ούτε οι φίλοι μου έβλεπαν τηλεόραση. Ίσως τώρα που θα είμαι εγώ να βλέπουν περισσότεροι πιτσιρικάδες. Εμένα ο παππούς μου πάντως σε ακούει. Τώρα θα μ' ακούει και η γιαγιά σου, μπρο. Αυτά όσον αφορά και το Fame Story. Την άλλη εβδομάδα φεύγω, πάω στα Κύθυρα. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το έχω πει ποτέ ξανά. Δεν το έχω ανακοινώσει, το ανακοινώνω τώρα σε αυτό το live. Την άλλη εβδομάδα πάω στα Κύθυρα, θα παίξω σε μια ταινία. Είναι μια ταινία που τη γυρνάνε κάποιοι Αυστραλοί που έχουν γυρίσει το ντοκιμαντέρ, το Salt of the Earth, το αλάτι της γης, που έχει κερδίσει στις Κάνες, τέλος πάντων. Και θα παίξω το ρόλο του κακού. Είμαι ένας μαν ο οποίος έχει ένα κλαμπ στα Κύθυρα και εκμεταλλεύεται τους πρόσφυγες, ξέρω εγώ. Και θα παίξω αυτό το ρόλο, οπότε θα με δείτε σε ταινία, international ταινία, όχι σε κάποια ελληνική παραγωγή. Με το καλό μπορεί να πάμε και στο φεστιβάλ των Κανών, να με δείτε στο κόκκινο χαλί, με το smoking μου, με το παπηγιόν μου. Γενικά γίνονται πραγματάκια, μάγκες. Προχωράμε με τη μουσική. Η μουσική θα βγάζω συνεχώς. Θα συνεχίσω να βγάζω κομμάτια κάθε μήνα. Και απλά έχει φτάσει σε ένα σημείο
για εμένα τουλάχιστον αυτό το industry που πρέπει να κάνω και άλλα πράγματα. Θεωρώ ότι μετά από 11 χρόνια πορείας οφείλω να κάνω λίγο πιο περίπλοκα πράγματα και να αναδείξω τη φάση μου λίγο περισσότερο. Αυτό για την ταινία που γυρνάμε στο τέλος του μήνα στα Κύθυρα με τους Αυστραλούς. Τώρα, όσον αφορά τη δική μου ταινία, το ντοκιμαντέρ το οποίο γυρνάμε εδώ και 1,5 χρόνο. Για όποιον δεν το ξέρει, εδώ και 1,5 χρόνο περίπου τραβούσαμε πλάνα καθημερινά από τη ζωή μου σε live, σε studio sessions, στα πάντα τέλος πάντων. Έχουμε περίπου 90 με 95 μέρες γυρισμάτων, οι οποίες ο σκοπός για όλα αυτά τα γυρίσματα ήταν να δημιουργήσουμε ένα ντοκιμαντέρ σαν του Travis Scott καλή ώρα ή του Lil Baby. Τα γυρίσματα ήρθαν στο τέλος τους, τραβήξαμε πάρα πολύ υλικό, έχω δει ένα αρχικό μοντάζ, είναι πάρα πολύ δυνατό. Τώρα μέσα σε αυτό το ντοκιμαντέρ θα δείτε πολλά πράγματα, γιατί τραβήξαμε και στα VMAs, τραβήξαμε και την εποχή εκεί με τα beefs κλπ. Υπήρχαν πολλά πλάνα. Υπάρχουν αρκετά πράγματα μέσα στο ντοκιμαντέρ που έβγαινα τότε και σας τα έλεγα ότι έτσι είναι η αλήθεια και δεν με πιστεύατε, και έβγαινε ο άλλος και έλεγε έτσι είναι η αλήθεια και δεν τον πιστεύατε. Τέλος πάντων, εμείς ήμασταν αρκετά τυχεροί να έχουμε κάμερες παντού που μας ακολουθούσαν, οπότε η ταινία θα κυκλοφορήσει κάποια στιγμή μέσα στο 24 και θα έχετε την ευκαιρία να δείτε ακριβώς ποιος έλεγε αλήθεια, ποιος ψέματα, ποιος την έστησε σε ποιον, ποιος απλά υπερασπίστηκε τον εαυτό του κλπ. Αυτό και όσον αφορά τη δική μου ταινία. Νομίζω είναι ένα πολύ ωραίο project για την Ελλάδα. Δεν έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο, από ό,τι ξέρω τουλάχιστον. Βασικά κάναν τα παιδιά το Arte Povera, αλλά δεν ξέρω αν θεωρείται ίδιας κατηγορίας. Το δικό μου είναι πιο πολύ biopic, δηλαδή αφορά τη ζωή μου και τη δουλειά μου. Αυτά και όσον αφορά τη δική μου ταινία. Τι άλλο, δεν ξέρω. Αυτά ήθελα να σας πω εγώ. Αυτά είναι τα projects για τα οποία ήθελα να σας ενημερώσω. Και άμα έχετε κάποια ερώτηση, θα κάνω ένα τσιγαράκι ακόμα και θα απαντήσω σε ερωτησουλίνες. Δώστε το. Λοιπόν, άλμπουμ προσωπικό δεν θα βγάλω φέτος, μες στο 23, αλλά ετοιμάζω 2 collab albums ήδη. Δεν ξέρω πότε θα βγει ποιο, αλλά έχω 2 collab albums με 2 πολύ δυνατούς καλλιτέχνες, τα οποία είναι στα σκαριά και θα δούμε πότε θα σκάσουν. Feat με Φουρέιρα. Εφόσον θα είμαστε και στην επιτροπή του Fame Story φέτος, νομίζω ήρθε η ώρα να γίνει και το feat με τη Φουρέιρα. Μπήκε ο αδερφός μου. Αγγελάκο, τι κάνεις? Για ρωτήστε τίποτα άλλο έτσι ωραίο. Γνώμη για το tour του Lex. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να πάω να το δω. Από ό,τι είδα από τα social media ήταν τρομερό. Εντάξει, ο άνθρωπος είναι σε άλλο επίπεδο. Αυτά που κάνει, ο κόσμος που μαζεύει, το vibe που έχει στις συναυλίες, από ό,τι είδα στο ίντερνετ είναι μοναδικό, και από ό,τι άκουσα από φίλους που πήγανε είναι τρομερό. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσε να υπάρχει κάποια διαφορετική γνώμη. Η ταινία λογικά θα βγει στο Netflix Greece. Προσπαθούμε να την πιτσάρουμε στο Netflix. Άμα δεν βγει στο Netflix θα βγει σε κάποιο άλλο συνδρομητικό τύπου HBO Max, Amazon. Πάντως σίγουρα θα μπορείτε να το δείτε από το σπίτι σας στην τηλεόραση. Και είναι πολύ πιθανό να κάνουμε και κινηματογραφική πρεμιέρα, να παίξει δηλαδή και σε κάποιους κινηματογράφους στην Ελλάδα. Αλλά όλα αυτά είναι πολύ νωρίς για να τα συζητήσουμε. Νομίζω θα έχει περισσότερο νόημα να τα συζητήσουμε αφότου μπει το 24.
Πότε θα γαμίσεις τη μάνα σου? Τη δικιά σου μάνα θα γαμίσω, αδερφέ. Όποτε μου τη φέρεις εδώ πέρα, φέρ την αύριο στο Elysium που θα είμαι με τον Τζανέ και τον Dream Greek, να τη γαμίσουμε όλοι παρέα. Ναι, παρούλη, ράψε κουστούμι. Αλλά θέλω να είναι σαν του τέτοιου, σαν του Γιώργου Μάγκα. Θέλω να είναι χρυσό ή με στρας, να λάπεις. Συναυλίες συνεχίζουμε να κάνουμε κανονικά. Θα είναι λίγο λιγότερες από ό,τι γίνονται το καλοκαίρι. Αλλά συνεχίζουμε κανονικά. Αύριο είμαστε στον Άλυμο, στην Αθήνα, στο Cape Sol. Μεθαύριο είμαστε στη Θεσσαλονίκη, στο Νάος. Έχουμε κάτι Γερμανίες, έχουμε κάτι Κρήτες, έχουμε διάφορα πραγματάκια αυτό το μήνα. Πόσο πάει το fit? Κοίταξε να δεις. Από 10 ξεκινάμε. Ανάλογα πόσο άμπαλος είσαι. Όσο πιο άμπαλος είσαι... Όχι, πλάκα κάνω. Δεν ξέρω. Δεν το έχω σκεφτεί πώς θα αλλάξουν οι τιμές. Τώρα με την τηλεόραση και άμα καταφέρω και να βγω Spotify Artist of the Year για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, θα αλλάξουν οι τιμές. Όποιος θέλει fit θα πληρώνει περισσότερο. Ναι, 10 ευρώ είναι το fit. Ναι, θέλω και εγώ να το βγάλω το Balkan Mafia. Θα δούμε. Έχω πολλά κυκλοφόρητα κομμάτια. Έχω τουλάχιστον 40-50 κυκλοφόρητα κομμάτια. Πρέπει λίγο να καθίσουμε, να βάλουμε ένα πρόγραμμα για να δούμε πώς θα βγούνε. What's up, man? You good? Όχι, η ταινία δεν θα είναι άνω των 18, η ταινία θα είναι PG-13, θα μπορούν να τη δουν όλοι. Βρίζω λίγο περισσότερο, αλλά εντάξει, το ξέρετε όλοι ότι βρίζω, οπότε δεν νομίζω ότι θα σοκαριστεί κανένας με τις βρισχές. Έχουμε κάποια άλλη καλή ερώτηση? Ναι, πότε... Λοιπόν, όλοι αυτοί που με ρωτάτε πότε έρχεσαι στο τάδε μέρος και πότε έρχεσαι στο άλλο μέρος, πρέπει να παρακολουθείτε τα stories μου. Κάθε φορά πριν πάω σε κάποιο μέρος, 2-3 μέρες νωρίτερα το ανακοινώνω. Οπότε θα το μάθετε από το Instagram μου. Γενικά αυτή την περίοδο ευχαριστώ για την ερώτηση. Είναι ωραίο να σε ρωτάει ο κόσμος πώς είσαι. Είναι nice να ενδιαφέρεται ο κόσμος πώς είσαι. Γενικά είμαι πολύ καλά. Έχω βάλει την ζωή μου σε μια σειρά. Έχω κόψει τις υπερβολές, έχω κόψει το αλκοόλ. Πάω γυμναστήριο κάθε μέρα. Οι δουλειές πάνε καλά, η μουσική βγαίνει καλά. Όπως βλέπετε κάνω διάφορα ακόμα πράγματα. Δόξα τω Θεώ, όλα πάνε καλά και μακάρι να συνεχίσουν να πηγαίνουν και έτσι. Τι άλλο έχουμε? Η αλήθεια είναι ότι το τσιγάρο είναι το πιο δύσκολο πράγμα για μένα να κόψω. Έχω προσπαθήσει και το έχω κόψει ανά καιρούς, το κόβω. Το περισσότερο που το έχω κόψει είναι 6 μήνες, αλλά καπνίζω γύρω στα 10 χρόνια, οπότε ζορίζομαι. Το κόβω, κάνω λίγο ηλεκτρονικό, κάνω λίγο το ένα, κάνω λίγο το άλλο, αλλά πάντα καταλήγω στο να κάνω τσιγαράκι κανονικό. Θέλει λίγο προσπάθεια. Ίσως να πάω να κάνω βελονισμό. Δεν ξέρω. Θα δούμε. Έχω ακούσει ότι με το βελονισμό μπορείς να κόψεις τα πάντα. Και το μοναδικό που έχω πρόβλημα να κόψω είναι το τσιγάρο. Здорово, Бильзерьян. Как дела, брат? Нормально? Πότε fit με Λιάγκα? Τώρα, τον επόμενο μήνα.
Καλά, η αλήθεια είναι ότι εχθές το πήρα λίγο πιο προσωπικά από ό,τι έπρεπε και τσατίστηκα. Δεν έπρεπε να μπω στη διαδικασία να απαντήσω σε όλους για το fame story και για το άμα θα κάνω τηλεόραση ή δεν θα κάνω τηλεόραση. Δεν αφορά κανέναν, ούτε με ενδιαφέρει η γνώμη ανθρώπων τους οποίους δεν τους γνωρίζω καν και δεν τους σέβομαι. Έχω αποδείξει ότι εδώ και 10 χρόνια ξέρω πάρα πολύ καλά τι κάνω για την καριέρα μου. Το έχουν αποδείξει τα νούμερα, το έχει αποδείξει το fan base μου. Όλοι εσείς που δεν είστε εδώ για να βρίσετε και είστε εδώ για να με στηρίξετε. Άρα δεν θα πάρω γνώμη κανενός για το να μου πει αν είναι σωστή ή λάθος κίνηση το να κάνω τηλεόραση. Ας πάει στη δουλειά του 9 με 5 και να κοιτάξει τα δικά του προβλήματα. Ας αφήσει εμένα ήσυχο. Θα βγει τίποτα άλλο με τον Mad Clip. Η αλήθεια είναι ότι τις προάλλες καθόμουν στον υπολογιστή μου και βρήκα ένα κομμάτι που είχαμε κάνει εδώ στο υπόγειό μου όταν ηχογραφούσα το Immortale. Είχε έρθει εδώ πέρα ένα βράδυ ο Pete και είχαμε ηχογραφήσει ένα κομμάτι όταν ηχογραφούσα το blog. Είχε έρθει να ράξουμε να πιούμε κοκτέιλάκι και κάναμε ένα κομμάτι το οποίο είναι σε αρκετά καλό σημείο, είναι σε αρκετά καλό επίπεδο. Άμα βγάλω κάποια στιγμή προσωπικό άλμπουμ, σίγουρα θα ήθελα να το βάλω μέσα. Τι έχουμε τίποτα άλλο? Τα έκοψα μάγκες, δεν άντεξα. Η αλήθεια είναι ότι άμα έχει συνηθίσει με κοντό μαλλί, δεν πάλευεται. Hello. Καλά εσύ? Η αλήθεια είναι ότι άμα έχει συνηθίσει με κοντό μαλλί, μετά δεν γίνεται να βάλεις μακρύ. Δηλαδή μου τραβούσε τις τρίχες, ξυνόμουνα, δεν μπορούσα να λουστώ όπως ήθελα. Ίδρωνα, γάμισε τα. Δεν είμαι για τέτοια. Το κράτησα 4-5 μέρες και μετά τα ξαναπήρα όλα μπόμπα να πάει να γαμηθεί. Primo the Brand. Τι γίνεται με το Primo the Brand? Λες και το ξέρω φίλος. Το Primo the Brand το ξαναξεκινάμε. Τον άλλο μήνα βγάζουμε την πρώτη μας χειμερινή κολεξιόν. Οπότε ναι, ξαναβγαίνει και το Primo the Brand. Τι είναι οι ψηφιακές επενδύσεις? Λέει, με ψηφιακές επενδύσεις έχεις ασχοληθεί? Τι θεωρούνται ψηφιακές επενδύσεις? Μόρφωσέ με φίλε μου, γιατί δεν ξέρω σε τι αναφέρεσαι. Μπορεί και να έχω ασχοληθεί. Τα κρύπτο θεωρούνται ψηφιακές επενδύσεις? Αν ναι, τότε ναι. Πέρα από αυτό, μου αρέσει να επενδύω τα λεφτά μου σε πράγματα που μπορώ να ακουμπήσω. Είμαι παλιός, θέλω να τα βλέπω τα λεφτά μου, να είναι ντουβάρια, να λέω να τα, εδώ είναι 100 χιλιάρικα σε αυτόν τον τοίχο εδώ πέρα μέσα. Ναι, bitcoin και ethereum είχα πάρει πότε ήταν η τελευταία φορά που ήμασταν Αμερική με το MAD? Παίζει να έχει 4 χρόνια, πριν από καμιά τετραετία νομίζω. Rolex Day-Date η Submariner. Κοίταξε να δεις, έχω και Day-Date και Submariner. Για καθημερινά προτιμώ το Submariner, για πιο flashy μου αρέσει το Day-Date. Yo, τι γίνεται Απόστολε βίντεο? Όχι, καπνίζω, τα μοναδικά τσιγάρα που καπνίζω είναι αυτά, Μουράτι. Γνώμη για ηθέ? Δεν ξέρω τι είναι το ηθέ.
Με το μάτι τι έγινε? Υιοθέτησα ένα γατί, βρήκα ένα γατί στο δρόμο και επειδή είμαι πολύ αγαπησιά αριστότριβα στα μούτρα μου και κόλλησα επιφυκίτιδα και πρίστηκε το μάτι μου, έγινε νταούλι. Τώρα νομίζω είναι σε καλή φάση. Εντάξει, το περάσαμε γι' αυτό. Δεν βλέπω κάτι ενδιαφέρον. Πόσα ρολόγια έχεις? Έχω 5 ρολόγια. Το Fame Story θα είναι ίδιο concept με το παλιό. Ίδιο concept θα είναι κάποια παιδιά, θα είναι μέσα στο σπίτι, θα κάνουν πρόβες και μετά θα έρχονται να τραγουδάνε και θα κρίνουμε πόσο καλά τα πήγανε. Γεια σου κουμπάρε μου, χρόνια σου πολλά, να είσαι πάντα γερός. Και ας μην μας αγαπάς πλέον, δεν πειράζει, εντάξει. Ναι, από πίσω ρίχνουν τα chemtrails εδώ πέρα. Δεν ξέρω, σκέφτομαι να πάρω ένα Maybach, σκέφτομαι να πάρω ένα Urus, θα δω τι θα κάνω. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω ανάγκη να πάρω αυτοκίνητο. Ξέρεις τι είναι? Είναι θέμα εγωισμού. Δηλαδή, το σκεφτόμουν τις προάλλες. Με όσα λιγότερα πράγματα είσαι διατεθειμένος να ζήσεις, τόσο καλύτερα ζεις. Τώρα έχω και SUV, έχω και Supercar. Άμα πάω να πάρω πιο καλό SUV, θα είναι μόνο και μόνο για να κάνω τον εαυτό μου να νιώσει καλύτερα. Θα προτιμούσα τα λεφτά που θα έδινα για να πάω να πάρω ένα Maybach ή για να πάω να πάρω ένα Urus, να πάω να τα κάνω 2 διαμερίσματα, ξέρω εγώ, και να τα νοικιάζω και να έχω ένα παθητικό εισόδημα, να είμαι πιο άνετος. Αλλά η αλήθεια είναι ότι είμαστε και λίγο της μόστρας, μην κορεδευόμαστε. Θα το σκεφτώ. Δεν ξέρω αν θα πάρω φέτος καινούργιο αμάξι. Νομίζω είμαι κομπλέ για τώρα. Ίσως να πάρω το 24, δηλαδή μετά το καλοκαίρι το επόμενο. Θα δούμε. Έλα κουμπάρε μου, πλάκα κάνω. Την αγάπη μου. Τι είναι το ΙΘΕ ρε παιδιά που μου γράφετε εδώ πέρα? Γιατί δεν πήγες ΙΘΕ, τι γνώμη έχεις για ΙΘΕ και τέτοια? Πατέκ Φιλίπ ρε μαλάκα, εννοείται. Πόσα αυτοκίνητα έχεις? Έχω 2. Έχω το GLB, το Mercedes για καθημερινό και το Lamborghini για να βγάζω την κάβλα μου. Αφού δεν έχεις ταλέντο ούτε φωνή, πώς θα κρίνεις? Φίλε μου, για έναν άνθρωπο χωρίς ταλέντο και χωρίς φωνή πρέπει να τα έχω καταφέρει πολύ καλά για να έχω βγει καλλιτέχνης της χρονιάς και το 2021 και το 2022 και να έχω τη μεγαλύτερη rap εταιρεία στην Ελλάδα. Κάτι θα ξέρω κι εγώ. Είναι πολύ πιθανό κάτι να ξέρω κι εγώ. Σίγουρα παραπάνω από σένα που είσαι ένας random man στο Instagram live μου. Κόντρα με T-Max πότε? Όταν το πειράξω. Το δικό μου είναι ακόμα μανίσιο. Με τρανό πότε? Έχουμε ήδη 2 κομμάτια με τον τρανό έτοιμα. Θα δούμε. Ναι, τα φυσικά μου μαλλιά είναι σγουρά. Επειδή είμαι από την Αφρική. Η μαμά μου δηλαδή είναι από την Αφρική. Οπότε έχω κατσαρό μαλλί. Πώς νιώθεις που ο χοντρός σου τρώει τζάμπα λεφτά? Πάρει νομίζω για σένα.
Αμήτα motion. Γιατί δεν πήγες? Γιατί δεν έχω αρκετή θετική ενέργεια. Έχω μόνο κακή ενέργεια. Έχω μόνο αρνητική ενέργεια. Φιτ με Φουρέιρα, μπας και βγάλουμε κανένα φράγκο, μάγκες, γιατί είμαστε δύσκολα. Έχει πέσει πείνα λίγο. Ήρθε 26 χιλιάρικα το ρεύμα. Κάτσα κάνουμε κανένα φιτ με τη Φουρέιρα να βγει κανένα ευρώ. Woo walk video clip. Δεν ξέρω ρε μαλάκα. Το έχω έτοιμο αλλά δεν μου αρέσει. Και έδωσα και αρκετά λεφτά. Έδωσα καμιά 11-12 χιλιάρικα για το βίντεο κλιπ. Και το έχω, το κοιτάω. Αλλά δεν είναι καλό. Δεν είναι καλό. Είναι μαλακία το βίντεο κλιπ. Αυτή είναι η μαλακία. Μάλλον έφαγα 11 χιλιάρικα στον κόλο. Τι να κάνουμε. Εντάξει. Σε αυτό το παιχνίδι κάποιες φορές κερδίζεις, κάποιες φορές χάνεις. Τώρα εμείς φάγαμε 11 χιλιάρικα στον κόλο. Οκ. Τι να κάνουμε. Χαιρετίσματα στο φίλο μου τον Γιώργο το Μαυρίδη από τους Τατούλιγκανς. Ο Ντάντι Τσουλφάς. Ποιος Ντάντι? Μας ψεκάζουνε παιδιά, μας ψεκάζουνε. Τι έπαθε το Spotify? Το Spotify σήμερα, παιδιά, από ό,τι φαίνεται τον παίζει. Έπρεπε να μου έχουν βγάλει το τραγούδι από χθες στις 12. Αλλά δεν θέλουνε τα παιδιά. Δεν θέλουνε. Μάλλον μας ματιάξανε. Είπαμε πολλά καλά πράγματα. Και μάλλον κάποιος μας μάτιαξε. Τέλος πάντων, θα βγει. Πού θα πάει? Λέτε να κάνω ένα γυμναστήριο και στη Θεσσαλονίκη. Το θέμα είναι, άμα κάνω γυμναστήριο στη Θεσσαλονίκη, πότε θα πηγαίνω? Το όλο point του γυμναστηρίου εδώ πέρα είναι ότι πηγαίνω κάθε μέρα. Οπότε, άμα κάποιος γουστάρει να έρθει να κάνει προπόνηση και να με πετύχει εκεί πέρα, μπορεί να έρθει. Ενώ στη Θεσσαλονίκη δεν μπορώ να έρχομαι. Αυτή είναι η μαλακία. Δεν είναι σειρά το talk to me, ρε μαλάκα. Είναι thriller και πες του να το βάλει να μπορέσω να το δω, ρε φίλε. Τι θα συμβούλευες έναν 22χρονο με 10k επιχειρηματικά? Θα σου έλεγα, από εκεί που τα έχεις βγάλει τα 10k, ξαναεπένδυσέ τα εκεί πέρα. Επένδυσε τα λεφτά σου σε αυτό που ξέρεις να κάνεις και μην πας να κάνεις κάτι το οποίο είναι φλάσι και είναι της μόδας. Δηλαδή, όπως κατάφερες να βγάλεις τα 10k σου, από όποια δουλειά τα έβγαλες, επένδυσέ τα εκεί πέρα. Γενικά, για εμένα, το πρώτο πράγμα στο οποίο πρέπει κάποιος να επενδύσει τα χρήματά του είναι ο εαυτός του και είναι η δουλειά που ήδη κάνει. Η δουλειά που του επέτρεψε να βγάλει τα πρώτα λεφτά. Και όταν φτάσεις σε ένα σημείο που δεν χρειάζεται άλλη επένδυση εκεί πέρα, τότε κοιτάξεις να κάνεις κάτι άλλο. Λοιπόν, δεν βλέπω να προχωράει άλλο το εργάκι. Σας ευχαριστώ. Σωστός ο θρητικιά μας. Φτάδωσε ο μπαμπάς τα 10k, απλά ζήτα κι άλλα. Αν έρθω σπίτι σου τώρα θα μου ανοίξεις? Αν έρθει σπίτι μου είναι πολύ πιθανό να σε χτυπήσω. να μην έρθει σπίτι μου, όπως δεν έρχομαι εγώ στο δικό σου. Να μείνουν όλοι στα σπίτια τους. Δεν πηγαίνουμε σε σπίτια ξένου κόσμου. Χαιρετίσματα στο good job Νίκη, το φιλαράκι μου.
πώς λέγεται η ταινία που θα παίξω. Η ταινία που θα παίξω λέγεται The Aegean, αλλά δεν μπορείτε να βρείτε κάτι γι' αυτό στο ίντερνετ. Λοιπόν, τελευταίο τσιγαράκι. Α, γυναίκα ήταν που το έγραψε ότι θα έρθω σπίτι σου. Όχι, άμα είσαι γυναίκα δεν θα σε χτυπήσω, εντάξει, προφανώς. Τα αφήνουμε για άλλους αυτά. Εμείς 28 χρόνια δεν έχουμε βαρέσει γυναίκα. Νόμιζα ήσουν αγόρι και είπες άμα έρθω σπίτι σου θα μου ανοίξεις. Αν είσαι γυναίκα απλά θα σε βρίσω. Θα σε βρίσω και θα σου πω να επιστρέψεις στο σπίτι σου. Μίλα μας για Kid. Ο Kid είναι ένας εξαιρετικός καλλιτέχνης, νεαρός, με πολλές προοπτικές για μεγάλα πράγματα στην καριέρα του. Εντάξει. Όχι, δεν θα είμαι διακίνητης μεταναστών. Θα έχω ένα κλαμπ και θα εκμεταλλεύομαι εκεί, θα τους βάζω να δουλεύουν με πολύ λίγα λεφτά και τέτοια. Όλα καλά. Σίγουρα. Είδα το Top Boy, μεγάλη απογοήτευση. Επειδή είμαι μεγάλος φαν της σειράς από το Summer House. Νιώθω ότι απλά βιαστήκανε να βγάλουν κάτι. Δεν έμεινα καθόλου ευχαριστημένος ούτε με την πλοκή ούτε με την ανάπτυξη των καλλιτεχνών. Ήταν λες και την έγραψα εγώ τη σειρά, λες και την έγραψε κάποιος random τελείως που δεν είχε καμία σχέση με το story, με το σενάριο, δεν είχε ιδέα. Ήτανε full μαλακία η τελευταία σεζόν, καλύτερα να μην τη βγάζανε καν. Αγαπημένη σειρά μου είναι το Σοπράνος και το Γκομόρα που είναι ιταλική. Καλά, εντάξει, και μετά τα κλασικά Breaking Bad, πάρα πολύ ωραίο, Sons of Anarchy, πάρα πολύ ωραίο, Better Call Saul, Ozark. Έχει πολλές ωραίες σειρές. Peaky Blinders και το Top Boy, εκτός από την τελευταία σεζόν δηλαδή ήταν πολύ καλό. Χαιρετίσματα στο φιλαράκι μου τον Kid. Το κομκλάβιο μόνο νικά. Ρε μαλάκες. Ποιους πιστεύετε ρε μαλάκες. Εντάξει, καλά κάνετε. Τι να πω. Δεν θέλω να πω τίποτα για κανέναν. Απλά μην τρώτε κουτόχορτο. Snowfall βλέπω, γαμάει. Πολύ καλό. Ναι. Snowfall βλέπω, μου έχουν μείνει 4 επεισόδια. Φίλε, οι άλλοι επειδή δεν έχω λεφτά. Τι ζητιανεύεις, μπήκε στο live μου να ζητιανέψεις, τι θες, λεφτά θες. Snowfall πολύ δυνατή σειρά, ναι, να πάτε τη δείτε όλοι. Λοιπόν, παιδιά, βλέπω ότι έχει λασπώσει λίγο η φάση εδώ πέρα.
Το Power, εντάξει, δεν τρελάθηκα. Το έχω δει, δεν τρελάθηκα. Ειδικά εκεί που πέθανε ο Ghost, που πέθανε οι άλλοι και επέστρεψε σαν φάντασμα, εκεί λίγο το χάσα. Όταν ξεκίνησε.